Καλημέρα, καλημέρα, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Σήμερα έχουμε πάλι βλογκάκι. Δεν ξέρω αν σας αρέσουν, πάντως βλογκάκι έχουμε. Το ακούτε? Τι ωραία παιδιά, καλοκαιράκι Έχει αρχίσει και φτιάχνει όλα τα παλιά σίδερα, μαζεύει, τέλειο. Καλά, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Καφεδάκι. Καφεδούβα ωραία έκανα, πολύ ωραία απόλαυση. Αυτός ο ένας που επιτρέπεται, τον χαίρεται η ψυχή μου, δεν μπορώ να σας εξηγήσω. Και όπως είδατε ξεκίνησε η μέρα λίγο έτσι με καθάρισμα, λίγο έτσι απλά πραγματάκια, λίγο πότισα και τις ορχιδέες μου. Γιατί θα κάνουμε γενεθλιακό vlog. Είχαμε γενέθλια και εγώ και ο άντρας μου, είμαστε μαζί με 2 μέρες διαφορά, 4 χρόνια διαφορά, αλλά 2 μέρες διαφορά. Οπότε κάθε χρόνο το κάνουμε μαζί. Εκείνος 5 Μαΐου, εγώ 7. Απλά επειδή έλειπε ο Βασίλης, έλειπε για δουλειά και γύρισε τώρα, είπαμε θα κάνουμε τώρα τα γενέθλιά μας. Και θα δείτε και στα κλιπάκια, γιατί η μία μέρα έγινε, δηλαδή το Σάββατο που μας πέρασε, κάναμε τα γενέθλιά μας στην ταράτσα του σπιτιού μας και ήταν τέλεια. Ήρθε ο καημένος κατάκοπος Παρασκευή και άρχισε και έφτιαχνε την ταράτσα πάνω, να τη στοκάρει, να την ξύσει, να την βάψει, να την καθαρίσει, γιατί τελεσώνει και ντε εκεί πέρα, τύπου rooftop, να κάνουμε τα γενέθλια φέτος. Και ήταν πολύ ωραία, η αλήθεια είναι, περάσαμε φανταστικά. Και τώρα θα πέσουν και τα κλιπάκια να δείτε πώς τη φτιάξαμε την ταράτσα και πώς περάσαμε. Τι κάνεις εδώ από μας τώρα? Στοκάρουμε. Γιατί στοκάρουμε εδώ? Χάλια είναι, πρέπει να στοκάρουμε. Αλλά αύριο ετοιμάζουμε πολύ μεγάλο event. Αύριο θα γιορτάσουμε τα γενέθλιά μας. Μίλα λίγο πιο σιγά για να μην ακούγεται τίποτα στο βίντεο τόσα χρόνια. Αύριο θα γιορτάσουμε τα γενέθλιά μας, ναι. Προσπάθεια νούμερο 2. Πάμε. Λοιπόν, ναι. Βρισκόμαστε στην ταράτσα. Ναι. Και στοκάρουμε, γιατί εντάξει είναι χάλια προφανώς. Και δεύτερον, μου έκανε πολύ ωραία ιδέα ρε παιδιά. Φανταστείτε εδώ πέρα που βρίσκεστε, στην ταράτσα, με ωραία ταράτσα. Με πολύ ωραία θέα, δεν βλέπετε έτσι, αύριο θα τη δείτε. Δεν δείχνουμε τη θέα για ευνόητους λόγους. Ναι. Έχουμε ωραία θέα όμως, από εδώ. Θα κάνουμε rooftop birthday party. Και οι δύο είχαμε γενέθλια πριν από 20 μέρες περίπου. Αλλά εγώ τώρα γύρισα, σήμερα γύρισα. Επομένως λέω να τη φτιάξουμε, είναι και ευκαιρία να τη φτιάξουμε και να κάνουμε εδώ τα γενέθλιά μας. Θα δείτε. Έχω vision. Θα δείτε. Δεν κορυδεύετε εδώ πέρα. Εδώ βλέπετε το πιο όμορφο κορίτσι του κόσμου. Πώς με κατάλαβες, Χριστέ μου! Χριστέ μου! The next day. Και πρωί-πρωί, πριν καν ξεκινήσει η μέρα, η ταράτσα είναι κάπως έτσι. Στοκαρισμένη παντού. Έτοιμη για βάψιμο. Και 3, 2, 1, ταράν! Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Βλέπουμε μια διαφορά εδώ και ο λόγος είναι η αγραποτοψία της Μαριατένιας, ξεκάθαρα, διότι ενώ αυτό είναι το φόρμα του σπιτιού μας, αυτό εδώ, εκείνη επέμενε ότι είναι αυτό εδώ. Καμία σχέση. Κοιτάξτε εδώ διαφορά. Επομένως, για να μην πάει στα σκουπίδια, τι έκανα? Έδωψα αυτά εδώ, τα οποία είναι αυτά που φαίνονται από εδώ, που δεν μας ενδιαφέρουν, και αυτό που φαίνονται απ' έξω είναι το κανονικό μας το χρώμα.
επομένως είναι σχεδόν έτοιμο. Έχω ανεβάσει και τις καρέκλες. Φυσικά δεν θα μπουν έτσι, θα μπουν σε μια παράταξη. Θα μπουν και τα φώτα, τα ηλιακά. Και εδώ αναβάνω την νησίδα για να γίνει το μπαρ. Εδώ θα βάλουμε τα σκαμπό για να έχουν τη θέα από κάτω. Και εκεί θα είναι το μεγάλο τραπέζι με τις κάρκλες τις μεγάλες. Εδώ θα μπει ένας ωραίος προτζέκτορας με βιντεάκια από στιγμές με μένα και τη Μαριατένια. Και εδώ θα μπει το ψυγιάκι για το mini bar. A few moments later. Πώς σου πάει αυτή η θέση? Γεια σας εδώ. Πόσο έγινες, 50? Μαριατένια, χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Και θα έρθεις λίγο πιο κοντά, Μαριατένια, αγάπη. Τώρα σε λίγο να σβήσουμε κιόλας. Did you see the thing with the belly? Δεν ήθελα να ζήσεις, Βασίλη, τώρα θα το λέγαμε. Α, είναι η Μαριατένια τώρα. Συγγνώμη. Άντε, σου. Συγγνώμη, εγώ έχω 5 Μαΐου, ώρα εγώ είμαι πρώτος. Μην έχει προηγούνται, ρε. Άντε. Βασίλη και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε Ένα τον αντί να το σβήσουμε. Παίρνω τη Βασίλη όμως. Ναι, αλλά γι' αυτό είστε μαζί. Ήρθανε οι κοντινοί μας φίλοι, η οικογένεια, ήταν πολύ όμορφα. Έκλεισα επιτυχώς τα 31 και όντως μετά 35, όπως είδατε. Και σήμερα, αφού πέρασε έτσι αυτή η μέρα των γενεθλίων με τους φίλους μας, είπαμε να πάμε να φάμε και ένα φαγητό οι δυο μας. Έτσι λίγο ρομάτζο που μας έχει λείψει, γιατί έλειπε για πάρα πολύ καιρό. Και ραντεβουδάκι, παύλα, γενέθλια, κάπως, ξέρετε, πριν έρθει το τρίτο άτομο της σχέσης. Και τώρα θα μου πείτε τι κάνουμε εδώ στο ισόγειο. Είπαμε είναι βλογκάκι. Επιστρέφουμε την Dyson στον κατασκευαστή της για να μας τη φτιάξει. Την έχω από τον Νοέμβρη του 23 που την πήρα και μετά από 1,5 χρόνο μου χάλασε, παιδιά, κάνει αυτό. Την έχω καθαρίσει. Την έχω ξανακαθαρίσει στο παρελθόν, ξέρω να την καθαρίζω, δεν έκανα κάτι. Την έχω φορτίσει, την έχω ξεφορτίσει για να την ξαναφορτίσω. Δεν ξέρουμε τι έπαθε, οπότε πάει πίσω στον κατασκευαστή της. Για να δούμε τι έχει. Ευτυχώς είναι μες στην εγγύηση, είχα 2 χρόνια εγγύηση, οπότε μου τη φτιάχνουνε και τη στέλνω τώρα με εταιρεία που θα πληρώσουν και τα μεταφορικά. Οπότε αυτό είναι πάρα πολύ θετικά, πολύ decent. Αλλά μου έχει κόψει τα χέρια. Γιατί στην κατάστασή μου δεν μπορώ να πάρω τη βαριά σκούπα, την κλασική, να τη σέρνω και αυτά. Και καλώς ή κακώς η κούπα Stix με βοήθησε πάρα πολύ εμένα προσωπικά, από την άποψη ότι ένα σπίτι με σκάλες δεν έχω, ξέρετε,
τη μεγάλη σκούπα, το βάρος και όλα αυτά, την έπαιρνα, την κατέβαζα, την έκανα, την έρανα, την άδειαζα εύκολα. Και τώρα μου έχει δέσει τα χέρια, παιδιά, αλήθεια, δεν το περίμενα. Ότι το πιο σημαντικό πράγμα εδώ μέσα είναι αυτή η σκούπα. Αλήθεια. Δεν ξέρω αν αξίζει τα λεφτά της μια Dyson. Εγώ προσωπικά είμαι πάρα πολύ απογοητευμένη σε ότι 1,5 χρόνο χάλασε. Θα δούμε. Αν φτιάχνετε ok, γιατί είναι στην εγγύηση. Αλλά προς το παρόν αυτό που έχω να σας πω ότι σίγουρα βρίσκεις άλλες σκούπες πιο οικονομικές, με την ίδια ακριβώς δουλειά, να σου χαλάσει τον 1,5 χρόνο. Πάρε μια άλλη με πολύ καλές κριτικές στην ίση τιμή της. Μην την πάρεις. Και τώρα η Μαργατένια θα δοκιμάσει το δικό μου, που της λέω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Είναι καλύτερο το δικό σου? Όχι? Αλλά είναι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Γλύκισμα. Λοιπόν, εγώ πήρα ένα ριζότο καραβίδας νομίζω, με τρούφα κλπ. Πάρα πολύ ωραίο, πετανόστιμο. Εσύ τι πήρες? Ραβιολίνι με wagyu. Ναι. Και τρούφα. Δεν μείνει τίποτα. Εγώ τρώω για 2. Πάντα. Για 3 μάλλον. Και όπως καταλάβατε, χθες την έκλεισα ποτέ το βίντεο. Ωραία περάσαμε, ήταν πολύ ωραία. Εντάξει, δεν τα γιορτάσαμε στην ώρα μας, αλλά τα γιορτάσαμε αυτή τη εβδομάδα και ήταν εξαιρετικά τα γενέθλιά μας. Κάτσε κάπου να έχει ωραίο φωτισμό, να... κάπως. Αυτά λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο αυτή της εβδομάδας. Τι χάρη θέλω από εσάς. Έχω 3 γάμους φέτος το καλοκαίρι. Και δεν έχω φόρεμα. Δεν μου μπαίνει κάτι. Είχα πάρει ένα από τα Shein, αλλά δεν μου αρέσει. Και γενικά πήρα κάποια ρούχα από τα Shein εγκυμοσύνης. Άμα θέλετε, γράψτε μου από κάτω να κάνουμε haul. Να σας πω και τη γνώμη μου. Πού μπορώ να βρω ωραία φορέματα εγκυμοσύνης για καλή περίσταση? Όποιος θέλει να μου γράψει. Ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά!